Γεια σας παιδιά, είμαι ο Νίκος και συνεχίζουμε εδώ πέρα το Adventure Map. Λοιπόν, το συνεχίζουμε από εκεί πέρα που το είχαμε αφήσει προηγουμένως. Λοιπόν, για να δούμε πώς να βγούμε τώρα. Να βγούμε στο πλοίο. Την τελευταία φορά θυμάμαι καλά προσπαθούσαμε να ανέβουμε πάνω στο πλοίο, έτσι. Λοιπόν, άμα το από κάπου χάνω live. Λοιπόν, για να δούμε. Για να... Όπα! Εντάξει, δεν μπορούσα να κάνω κάτι. Ω! Herobrine! Κορα... Μάλλον μπήκα στο boss fight. Αχ! Γάμο το. Γάμισου. Sorry. Αλλά έχουν βρει... Το λοιπόν... Τι είναι τώρα? Τελείωσε? Τι λέει? On this jukebox. Παιδιά, μάλλον αυτό το Adventure Map ήταν κάπως μικρό το πρώτο μας Adventure Map. Για να δούμε. Κράτησε μόνο 3 λεπτά αυτό το βίντεο. Αυτό ήταν και για σήμερα. Like, subscribe και comment αν σας άρεσε το βίντεο και μια κοινοποίηση. Ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο μου και σήμερα. Γεια σας!